Η μεταμόσχευση μαλλιών είναι μια χειρουργική πράξη και θεωρείται από τα δυσκολότερα χειρουργεία στην πλαστική χειρουργική, φυσικά για ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Ενδιαφέρει ένα μεγάλο αριθμό ανδρών και γυναικών, διότι η τριχόπτωση δημιουργεί τεράστιο αισθητικό πρόβλημα και μεγάλη ψυχολογική επιβάρυνση, ιδίως στους νέους. Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε μια ιατρική διάγνωση από έναν ειδικό. Ο πιο ειδικός για να σας συμβουλεύσει για μια αισθητική επέμβαση είναι ένας πλαστικός χειρουργός, εξειδικευμένος στη μεταμόσχευση μαλλιών. Ο Παντελής Βάλβης, ανεξάρτητος πλαστικός χειρουργός, είναι ιδρυτικό μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Μεταμόσχευσης Μαλλιών, ιδρυτής της VIP Hair Clinic και διευθυντής της Κλινικής Μεταμόσχευσης Μαλλιών του Νοσοκομείου Μετροπόλιταν. Ο γιατρός έχει 15 ετή εμπειρία στη μεταμόσχευση μαλλιών, γνωρίζει και εφαρμόζει όλες τις σύγχρονες μεθόδους που εφαρμόζονται παγκοσμίως και είναι σε θέση να διορθώνει παλιά αποτυχημένα στάδια μεταμόσχευσης. Η μεταμόσχευση μαλλιών γίνεται αποκλειστικά από το ιατρικό επιτελείο του κυρίου Βάλβου, που είναι στελεχωμένο από 2 εξειδικευμένους στη μεταμόσχευση μαλλιών πλαστικούς χειρουργούς, αναισθησιολόγο και εξαιρετικά καταρτισμένο και εκπαιδευμένο νοσηλευτικό προσωπικό στο διαχωρισμό και την τοποθέτηση των μικρομοσχευμάτων. Ο πλαστικός χειρουργός θα σας δώσει ιατρική διάγνωση για το πρόβλημά σας, βασισμένη σε χρόνια προσωπικής μελέτης και εμπειρίας, ανεξάρτητα από οποιαδήποτε διαφημιστική πίεση κάποιας εταιρείας. Σας περιμένει για να συζητήσετε ώστε να σας αποτρέψει όταν δεν έχετε κατάλληλες προδιαγραφές και θα έχετε ένα μέτριο ή κακό αποτέλεσμα, αλλά κυρίως να σας ενθαρρύνει όταν συγκεντρώνετε τις προϋποθέσεις για ένα καλό αποτέλεσμα.